γενικά έχει γίνει αντικείμενο σχολιασμού παντού. Είτε μιλάμε τη χριστιανική κοινωνία είτε τη μουσουλμανική. Τα σχόλια είναι διάφορα. Άλλοι το βλέπουν θετικά και λένε καλά κάνατε και βγάλατε ένα τέτοιο δελτίο ειδήσεων. Άλλοι το βλέπουν για τους δικούς τους πολιτικούς υποθέτω λόγους αρνητικά. Είναι κυρίως άνθρωποι που συντάσσονται με τις απόψεις του τουρκικού προξενείου. Τώρα, τι ήθελα εγώ να καλύψω κάνοντας αυτή την κίνηση. Για παράδειγμα, η δική μου μητέρα δεν γνωρίζει καμία άλλη γλώσσα εκτός από τα πομάκικα. Μόνο αυτή τη γλώσσα μιλούσε πάντα, μόνο αυτή γνωρίζει. Ήταν λοιπόν αδιανόητο για αυτή τη γυναίκα να κάτσει να ακούσει ένα δελτίο ειδήσεων και να καταλάβει το τι γίνεται. Ή ακόμα και την πρόγνωση του καιρού, που είναι αν θέλετε στα ενδιαφέροντά τη και δεν την ενδιαφέρει τόσο τι γίνεται με τη Siemens ή τη μονίβα του πεδίου. Μέχρι τώρα δεν είχε τέτοια δυνατότητα και μόνο από όσα έβλεπε στην εικόνα. Τους βαθμούς, ας πούμε, που θα έχουμε αύριο, τη θερμοκρασία, τους ανέμους και όλα αυτά. Τώρα πλέον έχει τη δυνατότητα να ακούσει μια πρόγνωση δελτίου καιρού στην γλώσσα της και να τα καταλάβει όλα. Η Σάζα Φάτου Χαμπέρεβε από Μάτσκο, από κανάλι 6. Η μειονότητα εδώ πέρα κατά την πλειοψηφία, περίπου 65% είναι πομάγι. Από τη μέχρι τώρα πληροφόρηση που έχω από έξω, το βλέπουν τις ειδήσεις, αλλά όταν παίζει την ίδια μέρα με περίπου ίδια θέματα, το ξαναβλέπουν γιατί τους άρεσε να ακούν τη γλώσσα τους. Η ιστορία των Πομάκων είναι μεγάλη, αλλά μόλις πριν από 5 χρόνια κατάφεραν να δημιουργήσουν στην Ξάνθη ένα σύλλογο για να ασχοληθεί με τα ήθη και έθιμά τους. Εδώ στην Ξάνθη είμαστε ακριβώς απέναντι από το Πολιτιστικό Σύλλογο Πομάκων. Έχετε και σύλλογο λοιπόν. Ακριβώς, έχουμε και σύλλογο. Ιδρυθήκαμε το 2007 με έγκριση του Πρωτοδικείου Ξάνθης. Όταν ξεκινήσαμε ως ιδρυτικά μέλη του συλλόγου ήμασταν γύρω στα 36 άτομα και αυτή τη στιγμή είμαστε γύρω στα 400 άτομα. 400 άτομα. Και τι κάνετε στο σύλλογο? Στο σύλλογο κάνουμε το εξής: διατήρηση γλώσσας, ήθη, έθιμα και παραδόσεις. Τα πρώτα προβλήματα που αντιμετωπίσαμε και πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα ήταν το εξής, ότι μας είχαν αφισοκολλήσει το καταστατικό του συλλόγου σε όλα τα τζαμιά της Θράκης και μας στοχοποιούσαν ως προδότες του τουρκικού έθνους, ως άθρησκοι, ότι προσπαθούμε τους Πομάκους γενικά της Θράκης να τους εκχριστιανίσουμε. Ξεκινήσαν τηλεφωνήματα απειλητικά προς όλη την οικογένειά μου και καθημερινά και κάποιες τουρκόφωνες εφημερίδες γράφανε πάρα πολύ άσχαρα πράγματα. Θέλανε να περάσουν σε όλη την Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη ότι μουσουλμάνος ήσουν Τούρκος. Κάτι που δεν ίσχυε. Δηλαδή εδώ στην περιοχή της Θράκης όταν μιλάμε για μουσουλμάνους μιλάμε και για 3 διαφορετικές φύλες. Μιλάμε για τους Πομάκους, μιλάμε για τους Αθήκανους, τους Ρωμά που είναι και αυτοί επίσης μουσουλμάνοι και μιλάμε και για τους Τουρκογενείς. Όλοι αυτοί οι κύριοι όμως θέλανε όλους τους μουσουλμάνους να τους βάλουν σε ένα καζάνι. Για τους Πομάκους πίστεψα ότι και σε συνεργασία που είχαμε με άλλους ανθρώπους που ασχολούνται με το θέμα, είτε κάνανε λεξικά είτε προσπάθειες, πίστεψα ότι μπορούσα να βάλω και εγώ ένα λιθαράκι ως συνθέτης για να διασώσω κάτι από αυτή τη φυλή που ουσιαστικά έχει πάρα πολλούς παράμετρους να ασχοληθεί κανείς ιστορικά, πολιτιστικά, ακόμα και εθνικά για τη φυλή αυτή. Διαπίστωσα ότι έπρεπε να κάνω ένα CD το οποίο να μιλάει για τη γλώσσα και την κουλτούρα τους, με νεανικούς στίχους, ελληνοπομακικούς και ένα σύγχρονο ροκ νεανικό ρεύμα στο CD. Πεθαίνω τον χειμώνα
κοντά το δίθεν για τσεμί επάνω. Όλα τα ήθη, τα έθιμα, ακόμα είναι πάρα πολύ ζωντανά. Η γλώσσα από γονείς στα παιδιά μέχρι αυτή τη στιγμή είναι ακόμα πολύ ζωντανή. Υπάρχει. Μιλιέται από όλους τους ανθρώπους. Άσχετα κάποιοι, αν δεν θέλουν να τη μιλήσουν, πάρα πολλοί άνθρωποι τρέπονται να τη μιλήσουν. Τα νέα τα παιδιά? Από τους νέους, κοίταξε, αναλόγως που θα βρίσκεται, την ανάλογη γλώσσα θα μιλήσει. Δηλαδή τώρα άμα είναι στη Ξάνθη στην πόλη θα προσπαθήσει ελληνικά. Αν είναι στο χωριό, κύριε Πομάκος. Στο χωριό εκεί στο σπίτι μεταξύ τους έρχομαι... Τι μιλάνε. Τι μιλάνε όλοι. Ιδιαίτερα είναι και τα φαγητά των Πομάκων. Συνήθως παρασκευάζονται με αλεύρι από καλαμπόκι. Τελευταία έχουν δημιουργηθεί και ταβέρνες που προσφέρουν πομάκικα φαγητά. Βρισκόμαστε σε ένα πανέμορφο τοπίο στην ορεινή περιοχή, στα λεγόμενα Πομακοχώρια. Πίσω μου, όπως θα δείτε, υπάρχει μια πανέμορφη επιχείρηση η οποία στήθηκε με πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με τη βοήθεια της περιφέρειας με πρόγραμμα του αγροτουριστικής ανάπτυξης, να μπορέσουμε να αναπτύξουμε την περιοχή, να προσελκύσουμε ξένο κόσμο στην περιοχή μας. Είναι μια παραδοσιακή ταβέρνα, έτσι. Ναι. Η περιοχή είναι πασίγνωστη και στην κτηνοτροφία και προσφέρουμε ό,τι καλύτερο έχει η περιοχή. Εδώ, όπως βλέπετε, σας έχω ετοιμάσει μια ποικιλία από 3 διαφορετικές γεύσεις. Αυτό εδώ είναι το πάρενικ που λέμε, το οποίο γίνεται με καλαμποκάλευρο, τσιγαρίζουμε με φρέσκο βοτηράκι από πάνω και τυράκι τριμμένο. Και αυτό εδώ είναι το κατσαμάκι. Και αυτό γίνεται με καλαμποκάλευρο. Παραδείγμα όμως είναι σίγουρα πίτα, έτσι. Εδώ, όπως βλέπετε, είναι η παραδοσιακή πίτα, αυτό που λέμε το κλίν, εδώ της περιοχής. Το έχουμε φτιάξει με ψηλό φύλλο, το οποίο μέσα περιλαμβάνει ριζάκι, πατατούλα και φρέσκο τυράκι. Βρισκόμαστε στην καπναποθήκη Π, στο Ίδρυμα Θρακικής Τέχνης και Παράδοσης, στην Ξάνθη. Σε αυτόν τον χώρο υπάρχουν είδη της καθημερινότητας των Πομάκων, τα οποία όσο και φαίνονται απαρχαιωμένα στον υπόλοιπο κόσμο, αυτά τα είδη χρησιμοποιούνται ακόμα και σήμερα, όπως είναι ο αργαλιός, όπως είναι μηχανήματα τα οποία βγάζουν το γιαούρτι, που βγάζουν το τυρί, όπως υπάρχει το υφάδι. Και μάλιστα δίνουν σε αυτόν τον χώρο την ευκαιρία σε όσους θέλουν να μάθουν να τα χρησιμοποιούν, να γυρίσουν πίσω στις αρχαίγονες ρίζες μας και να αρχίσουν να φτιάχνουν κάποια πράγματα με τον παραδοσιακό καλό τρόπο.